Η Κάρπαθος είναι ένα άγριο νησί που άμα θες να ηρεμήσεις και να μην σε πειράξει κανείς, θα πάρεις το καραβάκι ή το αεροπλάνο, παπ, θα έρθεις εδώ πέρα. Φτιάξε τις βαλίτσες σου και βρες μες στη στροφή, γιατί σήμερα θα φύγουμε, αγάπη μου, μαζί. Κλείσε τα μάτια σου, πάρε ανάσα κι έλα, ήρθε η στιγμή, μη φοβάσαι, χαμογέλα. Απ' την Κρήτη ως τη Θάσο, απ' την Κέρκυρα στην Κάσο, ένα σ' αγαπώ που φτάνει στις καρδιάς σου το λιμάνι. Την αγάπη θα γευτούμε στο ταξί μας, θα βρούμε καράβιες και φεγγαράδα όσο έχει η Ελλάδα. Άμα θελήσετε κάποια στιγμή στη ζωή σας να δείτε κάτι διαφορετικό, η Κάρπαθος είναι το νησί που πρέπει να επισκεφτείτε. Ποιο ήταν το πρώτο που ήθελα να δοκιμάσω στην Κάρπαθο? Φυσικά το ψάρι. Το Καρπάθιο πέλαγος είναι μια από τις πιο ζώρικες θάλασσες της Ελλάδας, αλλά και ένας ψαρότοπος ευλογημένος. Οδήγησα μέχρι το λιμάνι του χωριού Σπόα, εκεί που οι ντόπιοι φημίζονται για το ψάρεμα της Μένουλας. Την εποχή που πήγα όμως, ο Παύλος είχε άλλη ψαριά στο καΐκι. Καλώς το. Τι Γεια γίνεται, σου. Άκη μου? Τι κάνεις, Παύλο? Καλώς ήρθες, καλά, μια χαρά. Καλά. Εσύ? Να κάτσω. Ναι, πάρε ένα κύρτο και άραξε. Αυτό είναι το σημειακό το γαριδάκι. Αυτό είναι, ναι, το σημειακό, το οποίο πήρε το όνομά του γιατί το πρώτο βγάλανε στην αγορά οι σημειακοί, το οποίο υπάρχει σε όλο το Νότιο Αιγαίο. Άρα ουσιαστικά δεν είναι ότι παίρνετε το γόνο. Όχι, δεν είναι γόνο, δεν είναι γόνο. Δεν είναι γόνος, δεν είναι το μωράκι. Όχι, όχι. Και εμείς το τηγανίζουμε ολόκληρο με τα κεφάλια. Εντάξει, εμείς επειδή το τρώει κόσμος ο οποίος δεν είναι σαν και εμάς, Ναι. το καθαρίζουμε, τι να κάνουμε. Πώς το τρως, κατευθείαν? Γαριδάκι ομό με το κέλυφος δεν είχα φάει ποτέ μου. Α, με το κέλυφος. Ναι, με το κέλυφος μπορεί να το καθαρίσουμε, άμα αυτό θα δεις είναι γλυκό. Πω. Είναι ό,τι πιο νόστιμο έχω φάει σε γαρίδα. Φίλε, έπαθα σοκ με το γαριδάκι. Δεν το πίστευα. Εντάξει, εσύ το έχεις φάει τώρα από τη θάλασσα στο πιάτο που λένε. Είναι σαν χαβιάρι αυτό. Κανονικά αυτό θα πρέπει να το σερβίσεις έτσι. Φέτες ψωμάκι από δίπλα, κανένα ταραμά και να τους πεις, παιδιά, εδώ είστε. Μία μπακέτα ψωμί, γαρίδα και ταραμά και φάτε. Σε περίπτωση που έμενα εδώ και είχα εστιατόριο εδώ, εγώ αυτό το πιάτο θα το είχα ομό. Έτσι όπως είναι. Άμα κάτσουμε λίγο ακόμα να ξέρεις, θα σου το φάω. Δεν πειράζει κανένας, μια και πέρασες. Κάτι άλλο? Είναι η μένουλα. Η μένουλα που μοιάζει με σαρδέλα ψαρεύεται σε κρυφούς ψαρότοπους που ξέρουν μόνο οι σποίτες. Παστώνεται όμως από όλους τους Καρπάθιους. Βγάζουμε το κεφάλι, βγάζουμε την αφέρα από πάνω και από κάτω και το Πόσο πιάνουμε. καιρό θα αφήσεις τα λάθη? Αυτό είναι από το Μάρτιο. Και το πιάνουμε από μπροστά προς τα πίσω. Αν το πιάσει από πίσω προς τα μπρος δεν καθαρίζεται. Ξεπλύνουμε γλυκό νερό. Έχει ένα μπουκαλάκι εκεί άμα θες το φέρνεις. Και να φανταστώ λαδάκι. Το λαδάκι και ξύδι. Και ξύδι. Ναι, και ξύδι. Μπόλικο ή έτσι και έτσι? Εντάξει. Ναι, και από εκεί και πέρα την κόβεις, τρως όπως θέλεις. Τρως με κόκαλο, χωρίς κόκαλο. Το κόκαλο τρώγεται. Ναι, άμα τρώγεται. θες. Άμα θες. Το καλύτερο κομμάτι είναι από τη μέση και πίσω. Το πουλάτε έτσι και στη συσκευασία ή το έχετε μόνο για το νησί? Όχι, το έχουμε μόνο για το νησί, αλλά δεν μένει μόνο στο νησί. Αυτό ταξιδεύει μέχρι την άλλη άκρη του κόσμου, όπου υπάρχει Καρπάθιος. Όλοι οι Καρπάθιοι οι οποίοι ζουν στο εξωτερικό
Και ζουν πολύ. Και ζουν πάρα πολύ. Μπορώ να σου πω το 80% το καρπάδια τους στο εξωτερικό. Το καλοκαίρι μετά τις διακοπές τους θα πάρουν και ένα μπουκαλάκι μαζί τους για τους υπόλοιπους που έχουν μείνει εκεί. Παύλο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Φεύγοντας, αν θες, παίρνω από την πεθερά μου εκεί από το μαγαζί, θα καταλάβεις το λόγο που σου λέω να περάσεις. Στην ψαροταβέρνα της οικογένειας, η κυρία Ανθούλα μαγείρευε εκείνη τη μέρα σκάρους πλακί. Πρόκειται για ψάρια βαθιών νερών που βρίσκονται κυρίως στο Καρπάθιο πέλαγος και τρώγονται με έναν τρόπο πολύ περίεργο. Έχει κάτι ιδιαίτερο αυτό το ψάρι. Έχει τεράστια λέπια που είναι δύσκολο να τα βγάλεις. Θέλει να είσαι γνώστης και έχει υπέροχο σηκώτη. Κάτι σαν την πεσκανδρίτσα. Οπότε θέλει μια χειρουργική επέμβαση πάνω στο ψάρι καθώς το καθαρίζεις, να βγάλεις τη χολή και από εκεί και πέρα το ψάρι τρώγεται ολόκληρο. Γεια σας κυρία Ανθούλα. Καλώς τον Άκη. Έπεσα πάνω στην Πώς ώρα. από τα μέρη μας. Ήρθα να δοκιμάσω τις νοστιμιές σας. Και μου έχει σπάσει και η μύτη γιατί αυτό μυρίζει υπέροχα. Ναι, έλα λοιπόν. Αυτό είναι. Είναι το πλακί, σκάρος. Πεντανόστιμο. Φανταστικό. Είναι πάρα πολύ νόστιμο ψάρι, πάρα πολύ ελαφρύ. Είναι λίγο δύσκολο να καθαριστεί αυτό το ψάρι, γιατί έχει σκληρά λέπια. Αλλά αξίζει ο κόπος. Εμάς Είναι μας αρέσει τώρα. Πεντανόστιμο. Γεια στα χέρια σου. Πραγματικά ζηλεύω λίγο τους Καρπάθιους που μπορούν να τρώνε σκάρο κάθε μέρα. Το μακρόστενο αυτό νησί είναι ουσιαστικά η ραχοκοκαλιά ενός βουνού που αναδύεται ομαλά στο νότιο τμήμα και γίνεται όλο και πιο ψηλό και όλο και πιο απότομο όσο πας βορειότερα. Οδηγούσαμε, βράχια, θάλασσα, αέρας, πεύκα, πλαγιασμένα και ξαφνικά από ένα στενό μέσα εμφανίζεται μια ολόκληρη πόλη χτισμένη πάνω στο βουνό. Αυτό είναι κάτι μαγικό, δηλαδή δεν το έχω ξαναδεί ποτέ. Είναι σαν ένας γλύπτης να πήγε πάνω στο βουνό και σιγά σιγά να πήρε και να έβαλε όλα τα σπίτια ενωμένα το ένα με το άλλο. Καλώς όρισες στο χωριό μας. Τι καλά έχετε εδώ, τα πάντα. Τα πάντα. Τα πάντα. Λίγα απ' όλα. Πρώτα, καλούς ανθρώπους. Καλούς ανθρώπους. Καλά, μυρίζει καταπληκτικά ό,τι και αν φτιάχνεις. Τι φτιάχνεις? Γυρνάτε, φτιάχνουμε τζιμαρωτούς λουκουμάδες και μπορούμε να σας κεράσουμε ένα. Ζυμαρωτούς λουκουμάδες. Α, ένα να κεράσουμε, συγγνώμη. Ευχαριστώ πολύ. Ένα μόνο. Άστε κι άλλοι. Αφού είπες ένα να κεραστώ. Να κεραστώ καλό ένα. Όσο θέλετε. Η καλύτερη δουλειά έχεις κάνει με τον καφέ. Coffee time. Ναι, αλλά με ζεδάκι δεν έχεις το coffee time. Είναι σκέτο coffee. Για Τι? κάτσε να δοκιμάσεις. Τι είναι αυτό? Για είναι αυτό? κάτσε από εκεί. Δοκιμάστε, ολυμπίδικο. Αυτό είναι τοπικό. Ναι. Η Σίγουρα. αδερφή μου το έφτιαξε εδώ. Ναι, μην μου λέτε ψέματα. Όχι, Είναι βέβαια. καταπληκτικό. Όχι βέβαια. Και με τον καφέ σου δίπλα, Ναι. νομίζω ότι πρέπει να σταματήσει τελείως τη δουλειά. Coffee time σημαίνει σταματάμε να δουλεύουμε. Coffee time σημαίνει πίνουμε τον καφέ μας. Καλά τα λέω. Εδώ έχουμε τα μαγειρευτά του χωριού. Ναι. Τι κάνει. Μου άνοιξε την όρεξη τώρα, αυτό μου κάνεις. Δεν το περιμένα. Εσύ μας ανοίγει την όρεξη. Πω. Καθώς περπατούσα, άκουσα υπέροχα τραγούδια, υπέροχες μαντινάδες μέσα από ένα καφενεδάκι.
Καλώς όρισες στο χωριό μας, Γιώργος Καρπάθη. Πάτε μου. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Κάτσε κοντά μας. Τι κάνετε, Τι κάνετε? πώς είμαστε? Καλά. Καλώς ήρθατε. Χαίρετε. Να είστε καλά. Καλά, Είμαστε μαζί. Ένα ποτηράκι, Νίκο. Αυτό νομίζω Κάτσε είναι εσύ παρέα μας. το τραπέζι που ζηλεύουν όλοι. Ωραία. Το τραπέζι του Ολυμπιακού Γουλεντιού. Τα γλέντια της Ολύμπου βρίσκονται, έμαθα, στον κατάλογο της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO και έχουν μια συγκεκριμένη τελετουργία. Φαγητό, συζήτηση, μουσική. Βεβαίως, για Φαγητό, ώρες και για μέρες σχεδόν. Μάλιστα. Σχεδόν για ώρες και για μέρες. Και τα προβλήματα μας μεταξύ μας, Ναι, με ναι. μαντινάδες, με ωραία όμορφα πράγματα. Σε μια... Πάτε γύρω από ένα τραπέζι, γίνονται οι μεγαλύτερες συμφωνίες, τα μεγαλύτερα δεσίματα, Ναι. οι μεγαλύτερες γνωριμίες. Και βέβαια πρέπει να υπογραμμίσουμε ότι οι μαντινάδες είναι εντελώς πρωτότυπες. Δεν επιτρέπεται ποτέ να χρησιμοποιηθούν ήδη υπομένες μαντινάδες. Διότι είναι τελειωμένος Γιατί ως... είναι ρέπλικες. Ακριβώς. Είναι τελειωμένος ως τραγουδιστής. Εσείς οι τρεις είστε η μουσική του χωριού? Όχι, Ή όχι κι μόνο. άλλους? Έχει 125 ενεργεία μουσικούς η Όλυμπος, Τι? τόσο στον τόπο της καταγωγής μας όσο και τις παροικίες μας. Πιο πολύ μουσική από τους κάτοικους είναι. Το τραπέζι ήταν πάρα πολύ απλό. Στα Μναγκάθη Μπορστελέ στην Κρήτη, για λόχορτο όπως το λέμε στην Όλυμπο, παραδοσιακό κουσουμά, το τοπικό μας παξιμάδι, αγκινάρες που τις περισυντάξαμε ήδη από την Άνοιξη, γεμιστούς ανθούς. Ό,τι είχε στο τραπέζι ήταν 1 προς 1 καταπληκτικό. Ζυμωτό. Το τυράκι. Λιμωτό. Το η ελίτσα. τυράκι, ελιές οπωσδήποτε, αλαρμιστές όπως λέμε. Είναι οι τοπικές ελιές που είναι και για λάδι, είναι και για την άλμη. Καλύτερος μεδές. Καμιά μαντινάδα έχετε να πείτε τώρα? Ο παπάς είναι ο κατάλληλος άνθρωπος για τις μαντινάδες. Ο Παπαγιάννης μου έφτιαξε μία μαντινάδα μόνο για εμένα. Ευχαριστούμε σας πολύ, αγαπητέ μας αγγί. Τη μαντινάδα δεν τη σχεδιάζεις, πρέπει να σου βγαίνει αυθόρμητα. Ο παπάς τραγουδάει καλά, χορεύει καλά, στέλνει καλά. Εδώ είναι πολύ εργαλείο, δεν είναι παπάς. Όμως το λες. Τα μεζεδάκια στο καφενείο ήταν το ορεκτικό. Γιατί ο Παπαγιάννης δεν με άφηνε να φύγω από το χωριό πριν φάω μακαρούνες. Είναι το πιο παραδοσιακό πιάτο της Καρπάθου. Και ποιος είναι ο άνθρωπος που θα μου φτιάξει μακαρούνες? Η γυναίκα του παπά. Εδώ, στις μακαρούνες. Ναι, φτιάχνουμε τις μακαρούνες. Και η συνταγή πώς γίνεται κανονικά? Νερό κέλυφρι. Νερό καλέπρι. Μετά το Τον βράζουμε τσιμώνω και μετά το κάνουμε έτσι και το κόβουμε κατά πλάτσο. κατευθείαν για βράσιμο. Κατευθείαν για βράσιμο είναι ρυθμιστό. Και μετά Και μετά κάνουμε το κρεμμυδάκι, το σιγαρίντσαμε με βούτυρο και βάζουμε και τυρί, ντόπιο τυρί από το δικό, για να νοστιμίσουν. Και από πάνω από το τυράκι βάζαμε το κρεμμυδάκι. Και τσικνώνουμε πολύ. Άκουσα γνώριμη φωνή. Τι έγινε? Όπα, Α, η κόρη μου η Μαρίνα. τι κάνεις? Καλώς ήρθες. Εδώ με πρόλαβες πριν φτιάξω τις πρώτες μου μακαρούνες. Η τιμή μας που θα μάθεις να τις κάνεις. Ναι. Για να δούμε λοιπόν, να θα τα ξεκινήσω? καταφέρεις. Βέβαια, εννοείται. Τραβάω κόβω Ναι, και μετά με τα δύο δάχτυλα. τα δύο δάχτυλα, έτσι. Έγινε η μάκα. Κυρία Ειρήνη, εσύ εδώ πέρα στο χωριό, πόσο καιρό, από πότε είσαι εδώ? Από στα να γεννήθηκα. Α, Από το 41 που είμαι γεννημένη, εδώ είναι. Εδώ. Εδώ Έχεις μου έτσι- μεγάλωσα, εδώ είναι όλα μου τα χρόνια. πόσες φορές έχεις φύγει από το χωριό? 3. Και αυτές με το ζόρι. Όταν ήθελα να γεννήσουν οι κόρες μου και πήγαινε. 2 φορές στην Αθήνα και μια στη Ρώτα. Έτσι πήγα. Καλά το πάω. Να σκρουφίνει έτσι να κυλάει. Κάτσα να δω και την κόρη. Γιατί δεν ξέρω. Έλα, λίμωνο. Εσύ ξέρεις? Εννοείται πως ξέρω. Για να δω, άμα ξέρεις. Πώς θα γίνει. Εδώ πάνω. Κοίτα, σου βάζει χέρι. Το δες. Βέβαια, υποδείξεις πώς θα γίνει. Για να γίνουν καλύτερες. Εντάξει, το φανταστικό στο χωριό είναι ότι καθώς ερχόμασταν με το αυτοκίνητο, εκεί πέρα που έβλεπες μονίμως βουνά, ομίχλη, βουνά, ξαφνικά εμφανίζεται μία όαση από τον δρόμο και βλέπεις αυτό το υπέροχο χωριό. Δηλαδή, Αριστεράκι του δρόμου. πώς το φτιάξατε εδώ πέρα το χωριό? Είναι το φωλιά. Φαντάζομαι όλο το χωριό έγινε εδώ πέρα λόγω των πειρατών. Λόγω των πειρατών έπρεπε να είναι στη ψηλότερη κορυφή για να εποπτεύουν και ανατολικά και δυτικά. Τα περιστέρα στο κρεμό, κάθισε κοιτασμένη. Όλοι πως υπερήφανοι και μπονεντούσαν.
Έτοιμες και οι μακαρούνες. Α, να το πιάτο μας. Άρα αυτές είναι οι μακαρούνες οι δικές Είναι μας. μακαρούνες, Λοιπόν, σημαίνεις έτοιμες. κυρία Ειρήνη, άκου τώρα. Θα σου πω κι εγώ τη δική μου μαντινάδα. Ναι, μου την πείτε. Τις μακαρούνες αγαπώ τις καλοτραβηγμένες, προπάντων να είναι χάσικες και καλοτσικνωμένες. Μπράβο, Μπράβο, Άκη. Άκη. Μπράβο, Άκη. Μπράβο. Μπράβο. Εντάξει, αυτό το πιάτο τώρα το τρως ολόκληρο εσύ. Εντάξει, κοίτα, εδώ ο κόσμος δούλευε. Και στα χωράφια και έξω έπρεπε να είναι χορταστικό το πιάτο, να είναι μεγάλο. Γιατί ήταν πάρα πολύ δύσκολη η ζωή στην Όλυμπο, δεν ήταν καθόλου εύκολη. Το 68 ήρθε το νερό. Υπήρχαν κάποιες βρύσες σε κάποια σημεία έξω και πηγαίνανε και γεμίζανε από πηγές. Κυρία Ειρήνη, εσείς φέρατε το νερό στο σπίτι μόνοι σας. Ναι, ναι, ναι. Με το σταμνί, Ναι, με το σταμνί. με το σταμ. Με το σταμ. Πήγαμε και βρίσκαμε τη βρύση, είναι πιο περαγκή στην άκρη του χωριού, ήταν οι βρύσες. 6 βρύσες είχαν εκεί και πηγαίναμε εκεί και γεμίζαμε το στάμνο και τον έφερναμε και κάναμε πολλούς δρόμους για να περιτευτούμε. Ένα στάμνος έφτανε για μία μέρα. Για μια μέρα είναι το μόνο για να πίνουμε και να πλύνουμε τα πιάτα μας έφτανε. Αλλά για να θέλουμε να πλύνουμε ρούχα, να πλύνουμε, να τζιμώσουμε, να κάνουμε άλλες δουλειές, δεν έφτανε. Να πας 2-3 φορές. Πρέπει να πάμε 2-3 φορές, ναι. Το ρεύμα ήρθε το 1980. Εμείς τελειώσαμε το σχολείο δίχως ρεύμα. Δεν είχαμε τηλεόραση, δεν είχαμε ψυγείο, δεν ξέραμε τι γίνεται στον έξω κόσμο, δηλαδή είμαστε περιορισμένοι στην Όλυμπο. Γι' αυτό είμαστε κάπως αποκομμένοι από το υπόλοιπο νησί. Δεν είναι τυχαίο που είμαστε κάπως διαφορετικοί από τους υπόλοιπους, γιατί για πολλά χρόνια είμαστε μόνοι μας. Και πότε αποφάσισες να φύγεις από το χωριό? Μόλις πήγαμε γυμνάσιο, πρώτη γυμνασίου. Α, Πήγαμε στα πηγάδια, στην πρωτεύουσα. προγνώσεις καθημερινά. Πήγαμε και κάτσαμε εκεί, γιατί ήταν χωματόδρομος. Εμένα, ναι. Η επικοινωνία με την πρωτεύουσα ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Ο δρόμος άνοιξε το 1978 και ερχόμασταν Χριστούγεννα, Πάσχα και καλοκαίρι στην Όλυμπο. Εκεί πρώτη φορά φάγαμε σουβλάκι, εκεί φάγαμε γλυκά, πάστες, είδαμε τηλεόραση. Μιλάμε. Αλλά εσύ τρως. Φαίνεται ότι δεν τρώω, αλλά Εμείς θέλουμε ειλικρινά, να τις φάει με όρεξη. Θέλουμε είναι να το τις φάει πιο με βαρύ όρεξη. πιάτο ζυμαρικών που έχω πιάσει στη ζωή μου. Έτσι, Σίγουρα ζυγίζει πάνω από 1 κιλό αυτό. Το πολύ. Ναι, γιατί είναι πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν μπορώ να το φάω ολόκληρο, αλλά είναι τόσο νόστιμο. Είναι ένα εξαιρετικό πιάτο. Γι' αυτό και είναι και το χαρακτηριστικό. Ενώ είναι απλό, Ευχαριστούμε που μας Δεν το είναι απλό. θυμίζετε. Δεν είναι απλό, ναι. επειδή λοιπόν μέχρι και πρόσφατα το χωριό ήταν αρκετά απομονωμένο, πολλά πράγματα οι Ολυμπίτες τα κάνουν ακόμα και σήμερα διαφορετικά. Οι φούρνοι είναι δημόσιοι, δηλαδή κάθε 10 σπίτια υπάρχει και ένας φούρνος. Κάθε Σάββατο ανάβει ο φούρνος και κάθε Σάββατο ο φούρνος ανάβει με βάρδιες. Κάποιος θα ανάβει 7 με 8, κάποιος 8 με 9, κάποιος 9 με 10 και πάει λέγοντας. Και όλη η γειτονιά σε εισαγωγικά φουρνίζει στον ίδιο φούρνο. Σε ένα δημόσιο ξυλόφουρνο στην κορυφή του χωριού, εκείνη την ημέρα έψιναν τούρτες. Αυτές τις γλυκές τυρόπιτες με τα περίτεχνα κεντήματα που μόνο έμπειρες Ολυμπίτισσες ξέρουν να κάνουν. Και έχω 3 από τις 6 μαθήτριες του σχολείου της Ολύμπου, που είναι ποιες? Είμαι η Μαρίνα. Η Άννα. Η Ιωάννα. Και όσο οι τούρτες των μαμάδων ήταν στο φούρνο, ανέλαβαν να μου δείξουν τη συνταγή οι πιο μικρές μαγείρισες που έχουν περάσει ποτέ από το Άκης Φωτούρ. Τέλεια, είδες που βοηθάω κι εγώ. Και αυτό είναι το ζυμαράκι μας. Και τι θα κάνουμε τώρα? Θα αρχίσουμε να φτιάχνουμε τη μυζήθρα. Θα ρίξουμε το άνηθο. Στη συνέχεια θα ρίξουμε τα μπαχαρικά μας, τα οποία τα έχουμε αλέσει. Τα μυστικά μπαχαρικά σας, που δεν μας λέτε τι είναι. Να μην κρατήσουμε κι εμείς κάτι μυστικό. Βέβαια, να κρατήσετε. Το αυγουλάκι. Τώρα θα σπάσουμε το αυγό. Και στο τέλος θα προσθέσουμε τη ζάχαρη. Και τώρα ήρθε η ώρα να τα ανακατέψουμε. Θα μου πάρετε τη δουλειά. Να κάνετε εκπομπή εσείς. Εμείς 3. Το ζυμάρι Έτοιμη, έτοιμο, έτοιμη. η γέμιση έτοιμη. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να αρχίσουμε επιτέλους να φτιάχνουμε τις τούρτες. Κόβουμε λίγο ζυμάρι, το πλάθουμε να γίνει στρογγυλό. Θα το πατικώσουμε λίγο. Τώρα με το πλάστη ανοίγουμε τη ζύμη μας. Τι ηλικίες έχετε? Εγώ και η Ιωάννα είμαστε 16 Ναι. και η Άννα 14. Καλά, άμα στα 14-16 φτιάχνετε τέτοια, οπότε θα πάτε 25 Θα έρθουμε θα σου κλείσουμε τη δουλειά. σε 8-10 χρόνια. Εγώ έρχομαι και τώρα. Τώρα άσε με λίγα ακόμα χρόνια να δουλέψω. Μπορεί να είμαι σου σεφ όμως. Α, σου σεφ, ωραία. Σεφ.
Ωραία, μπορείς να έρθεις. Εντάξει, θα έρθει. Θα σε δω, αναλόγως πώς θα διπλώσεις την τούρτα. Τώρα παίρνουμε λίγη από τη γέμιση που φτιάξαμε προηγουμένως. Εντάξει, αυτό είναι οικογενειακή μερίδα, δεν είναι τούρτα. Όχι. Καλέ, τώρα που θα κλείσει, θα δεις. Α, για να δω, για να δω. Πάσουμε από πάνω. Τώρα την κλείνουμε εδώ, Άννα, πες. Κλείνουμε το Α, και το περίσσιο θα το κόψεις. Ναι. Α, εντάξει, συγγνώμη. Μικρή δεν είναι. Εντάξει, μια χαρά είναι. Ωραία. Είναι κανονικό size, δεν είναι family. Θα δεις, είναι ατομικό. Ατομικό. Και πάει το πρώτο. Τώρα παίρνουμε τη τούρτα και την κεντάμε. Αυτό το ξύλο έχει σχέδιο και το πατάς. Αν και το κάνεις ομορφούλικο. Έτοιμο. Ναι. Ταψάκι. Να το Ωραία. πρώτο μας. Έτοιμο. Οι τούρτες είναι έτοιμες. Πάρτε από ένα. Κάθε μία καίει. Σιγά γιατί καίει. Περίμενε. Ωραία. Ωραία, εντάξει. Να πάρω κι εγώ. Εννοείται. Θα κρατήσω τρία για εμένα, η αλήθεια είναι. Αυτή η συγκεκριμένη έχει και το αλφαπία Πετρεζίκης. Αυτή έχει πάνω διάφορα σχέδια. Θα κόψω την αλφαπή. Εδώ. Μπορείς να πας και για επιδόρπιο, δεν είναι. Θα μπορούσε. Με λίγο μελάκι. Θα μπορούσε. Ναι. Στο τσάκ το προλάβουμε, έτσι. Λίγο ακόμα. Και νύχτα δεν μαγειρεύαμε. Επόμενη στάση, μενετές. Θυμίζεται ότι είναι ένα από τα πιο όμορφα χωριά της Καρπάθου και νομίζω όχι άδικα. Όλο το χωριό είναι κτισμένο αμφιθεατρικά, απέναντι από τη μεγάλη εκκλησία. Πήγα ως εκεί για να συναντήσω τη Δώρα και το Στέλιο. Η Δώρα και ο Στέλιος είναι οι πρώτοι που ασχολούνται επαγγελματικά στο νησί με την παρασκευή κρασιού. Και πιστέψτε με, σε αυτό το νησί δεν είναι εύκολο να ασχοληθεί κάποιος με το κρασί. Πέτυχα τον Στέλιο την ώρα του τρίγου. Ξεκίνησα το 2005 μαζί με την Δώρα. Ήτανε τα χωράφια αυτά ανεκμετάλλευτα εδώ. Είχε έρθει και η οικονομική κρίση του 2005 και αποφασίσαμε να φτιάξουμε αμπελώνα. Είναι πολύ δύσκολη καλλιέργεια στην Κάρπαθο γιατί δεν έχουμε νερό, δεν βρέχει. Έχουμε πάρα πολύ μικρές βροχοπτώσεις. Νερό από πού φέρνετε? Δεν φέρουμε, είναι άνυδρα. Ό,τι βρέξει. Αυτό σημαίνει δηλαδή? Πολύ χαμηλές τρεματικές αποδόσεις, πολύ φροντίδα. Οργώνουμε πάρα πολλές φορές μέσα στη χρονιά για να μην χρειάζονται πότισμα. Και γι' αυτό έχουμε πάρα πολύ ωραία κρασιά. Το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ καλό. Τα σταφύλια τώρα πού θα πάνε? Τα αφήνουμε για μια μέρα μέσα στο ψυγείο γιατί όταν τα πατάμε θέλουμε να είναι παγωμένα για να μην φεύγουν τα αρώματα και να μην έχουμε οξυδώσεις. Άρα βάζουμε μία μέρα ψυγείο και ουσιαστικά την επόμενη και μέρα τα πατάμε την άλλη μέρα στους 5 βαθμούς, 7 βαθμούς κάπου εκεί. Πάμε. Πάμε. Εγώ για τον τρίγο πήγα, αλλά για ακόμα μια φορά κατέληξα να τρώω. Με κάλεσαν για φαγητό στο σπίτι της θείας Ειρήνης. Τι φαγητό ήταν εκείνο. Και το σπίτι, Παναγία μου. Τι έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε αγριάδια με αμπελοφάσουλα. Αγριάδια, τι είναι τα αγριάδια? Τα αγριάδια είναι συγγενείς του καλαμαριού και του θράψαλου. Και αυτό πώς μαγειρεύεται? Αυτό μέσα σε καυτό λάδι βάζεις το αγριάδι, Ναι. το σοτάρεις, προσθέτεις το κρεμμύδι, σβήνεις με λευκό κρασί, έπειτα προσθέτεις δάφνη και ντομάτα. Και μετά, αφού πάρει μια καλή βράση, προσθέτεις τα αμπελοφάσουλα, κλείνεις το κατσαρόλα και περίπου θέλει ένα τρίωρο για να γίνει όλο αυτό. Αυτή η κουλούρα τι έχει, ελιά μέσα? Κρεμμύδι. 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 Είναι κρεμμυδοκουλούρα. Τώρα το κατάλαβα σε γεύση. Πεντανόστιμο, Είναι πολύ ωραία αυτή. Και το τυράκι αυτό φαντάζομαι είναι τοπικό, Είναι τοπικό, ναι. Λοιπόν, τώρα θέλω να μου εξηγήσετε. Ναι. Τα σπίτια στην Κάρπαθο είναι ιδιαίτερα. Δεν θα τα δεις πουθενά αλλού στην Ελλάδα. Όντως. Να σου πω ότι η κολόνα που είναι στη μέση είναι ο στήλος του σπιτιού, ο οποίος κρατάει όλο το σπίτι. Συμβολίζει
Και συμβολίζει τη δύναμη του άντρα που θα σηκώσει αυτό το βάρος. Λοιπόν, έχει 2 με 3 αλλαξιές φορεσιές και ανάλογα με την περίσταση αλλάζουμε μέσα τη διακόσμηση. Όταν γίνεται κάποιος γάμος βάζουμε τα μεταξωτά, έχει την καθημερινή του φορεσιά, έτσι τα λένε εδώ, τα οποία είναι όλα στο χέρι, ένα-ένα στο χέρι. Και αυτό το σπίτι μπορεί να είναι και πάνω από 300 χρόνια, με ό,τι βλέπεις μέσα. Και παλαιότερα, επειδή δεν είχε όλες αυτές τις ευκολίες εδώ, η οικογένεια όλη ήταν εκεί πάνω κοιμότανε, δεν υπήρχαν κρεβάτια, ήταν τα στρώματα τυλιχτά. Το πρωί τα μαζεύανε, κάνανε μέσα τις δουλειές τους, τα μαγειρέματά τους, την καθαριότητά τους. Από κάτω ο αποκρύατος αποθηκεύανε τα ξερά σίκα που φτιάχνανε, τα σιτηρά τους, ζωοτροφές, τα λάδια κυρίως. Τα κράσια. Ό,τι ήταν που ήταν για οικιακή χρήση ήταν εδώ. Όταν με φέρανε εδώ γαμπρό, μπήκα μέσα και λέω τι είναι εδώ. Μου λέει εδώ θα κοιμηθείς. Δεν αποκλείεται, εδώ είναι μουσείο. Δεν γίνεται να κοιμηθείς. Εδώ? Εδώ. Τώρα θα φας κουκιά, Ναι. τα οποία τα έκανε για σένα ειδικά. Να δοκιμάσω. Τα οποία είναι από το δικό μου το χωράφι. Κάτσε, τρώω, έχω. Να τα. Απειρές. Βέβαια. Πάρα πολύ ωραία. Και εδώ έχουμε φτιάξει κατσικάκι στη Φάδο με άσπρη σάλτσα. Και νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Και αρνάκια. Όλα είναι καταπληκτικά. Και βέβαια, υπέροχο κρασί. Χαιρόμαστε που σου αρέσουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθε σπίτι μας. Και για άλλο τον κόπο σας. Δεν βάλαμε κόπο. Τα φαγητά είναι υπέροχα. Χαρά μας που είσαι εδώ. Και Χαρά να δική μου. ξανάρθεις. Και θα σε κοιμήσω εκεί απάνω. Καλά. Δεν στο υπόσχομαι, αλλά θα έρθω. Το απόγευμα το πρόγραμμα είχε καφεδάκι στο Μέγαρο. Έχει Μέγαρο η Κάρπαθος, θα αναρωτιέστε? Έχει. Και μάλιστα πολλά. Το Μέγαρο υπάρχει σε κάθε χωριό της Καρπάθου, γιατί είναι το σημείο αναφοράς του χωριού. Εκεί πέρα γίνονται όλες οι εκδηλώσεις. Γάμος, εκεί. Βαφτίσια, εκεί. Κυριακάτικος καφές, εκεί. Είναι το μέρος που βρίσκονται όλοι. Την κουζίνα του Μεγάρου, παιδιά, θα τη ζήρευαν όλοι οι επαγγελματίες μάγειροι. Τι καζάνια είναι αυτά? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Αυτά τα καζάνια τα έζησε 1500-2000 άτομα. Σίγουρα. Το πανηγύρι του χωριού μας που είναι το 15 Αύγουστο συγκεντρώνεται κάπου 2.000 άτομα. Γι' αυτό είναι και τέτοιες εγκαταστάσεις. Ναι. Και τα φτιάξουμε μαζί τα τρίγωνα. Ναι. Σωστά. Είναι το παραδοσιακό γλυκό στο απέρι, το οποίο φτιάχνεται από τα παλιά χρόνια. Και άμα έχεις για 2.000 άτομα να φτιάξεις αυτό το γλυκό, πόσο πρέπει να φτιάξεις? Εντάξει, συνήθως οι γάμοι είναι γύρω στους 1.000 με 1.500. Έρχονται πολλές γυναίκες μαζί και μαζεύουν. Εσείς δεν μένετε μόνιμα εδώ? Πηγαίνουμε, ερχόμαστε από Αμερική. Γιατί είναι τα παιδιά μας εκεί, η οικογένειά μας όλοι, τα εγγόνια μας. Έχω 4 παιδιά, 11 εγγονάκια. Το ότι κάθε καλοκαίρι το χωριό έχει 5-6 φορές παραπάνω κατοίκους από το χειμώνα, γιατί έρχονται όλοι από το εξωτερικό. Όλοι, ναι. Και εσείς στο εξωτερικό μένετε? Εγώ μένω στο Τέξας. Πού είναι πιο ωραία? Για μας τίποτα δεν είναι πιο ωραίο από την Κάρπαθο. Εντάξει. Όπου και αν πάμε, ό,τι και αν είδαμε, για μας η Κάρπαθος είναι τόπος αναφοράς και ο τόπος της καρδιάς μας. Όταν η Μαριγούλα και η Ζωή άνοιξαν το φύλλο, μπήκε συμπληρωματική η Σοφία για να το αλείψει. Όχι με βούτυρο, αλλά... Αυτό είναι λίπος από αρνάκι γάλακτος. Το επεξεργαζόμαστε σε πολύ χαμηλή φωτιά και είναι το μυστικό αυτού του γλυκού. Δηλαδή είναι τόσο παλιό αυτό το γλυκό που προφανώς με αυτό το τρόπο μπορούσαν να κάνουν τα φύλλα να φαίνονται σαν σφολιάτα. Οπότε Ωραία. τι κάνεις τώρα, με το που βάλεις το μυστικό σου φεύγεις ή συνεχίζεις? Όχι, φεύγω εγώ. Α, αυτό ήτανε? Ναι. Ήτανε μια εικαστική παρέμβαση εδώ πέρα. Ναι. Εντάξει, φεύγει η Σοφία, μένει η Μαριγούλα και... Μπήκε η καινούργια αλλαγή, η Μαριγό. Στο μπάσκετ μπαίνουν τόσο εύκολα οι αλλαγές, να ξέρεις. Τύλιξε το φύλλο, το έκοψε κομμάτια και το άνοιξε με το ξυλίκι ξανά. Α, σαν σφολιάτα γίνεται. Είναι πολύ χρονοβόρα αυτή η διαδικασία και γι' αυτό μαζευόμαστε πολλές γυναίκες, γιατί θα έχει πολλά φιλαράκια και κάθε μια να ανοίγει και να γίνεται και πιο γρήγορα η δουλειά μας. Άρα να πάρουμε όλοι από μια βέργα και να αρχίσουμε να ανοίγουμε.
Στο τελικό στάδιο, ο καθένας έπιασε το πόστο του. Ανοίγουμε φύλλο, κόβουμε, γεμίζουμε με αμύγδαλο, ζάχαρη και βανίλια και κλείνουμε σε τριγωνικό σχήμα. Καλά τα πάμε, παιδιά, Ωραία. Εγώ ανοίγω. Άλλος γεμίζει και άλλος κλείνει. Πραγματικά την απόλαυσα αυτή τη συνεργατική μαγειρική. Όλη την ώρα ιστορίες λέγαμε. Στο γάβο της κουμπάρας μου, της Πόπλης, μαζεύτηκαν όλη η γειτονιά για να κάνουν το κανίσκι του γαμπρού. Κάνει. Κανίσκι. Το γλυκό του γαμπρού. Α, το γλυκό του γαμπρού. Όταν πάμε να ζητήσουμε το γαμπρό από το σπίτι του, Ναι. παίρνουμε και κανίσκι, γλυκό. Ο γαμπρός τι φέρνει? Τον εαυτό του. Ξοδεύτηκε. Και εννοείται όσο τα τρίγωνα ψήνονταν και σιροπιάζονταν, εγώ βγήκα για να ακούσω κι άλλες ιστορίες. Εντάξει, αυτό το τραπέζι είναι αξιοζήλευτο, Μαζευόστε και λέτε τα νέα σας. Έτσι. Αυτό είναι η καλύτερη καφετέρια που υπάρχει. Τι έχετε εδώ πέρα, βλέπω πολλά καλούδια. Εδώ, Άκη μου, έχουμε το παραδοσιακό παλαιό καρπάθικο μπακλαβά. Μπακλαβά? Ναι. Αυτό είναι μπακλαβάς? Βεβαίως. Έχει μέσα καρύδι. Ο μπακλαβάς ο δικός μας, ο καρπάθικος, είναι αυτό. Να δοκιμάσω δηλαδή. Εννοείται. Να δοκιμάσουμε κι εμείς. Πάρουμε κι εμείς λίγο. Αυτό το πανέρι εδώ και πέρα με τα πολλά τα καλούδια, πιστίκια βλέπουμε μέσα. Εδώ είναι το ψιλοπούλουρό μας. Το οποίο όταν το σπάσουμε και βάλουμε τα φιστίκια, είναι τα λεγόμενα γλεούδια. Πέρα να το δώσω δίπλα. Που στους γάμους, στα βαφτίσια, στις αραβώνες, σε όλες μας τις χαρές, δεν λείπουν ποτέ από το τραπέζι. Και αυτά τα έθιμα τα κρατάμε και εκτός Καρπάθιου. Οι Καρπάθοι της Αθήνας θα παντρευτούν Αθήνα, θα στείλουν ψιλοκούλουρα. Οι Καρπάθοι της Αμερικής θα παντρευτούν Αμερική, θα πάνε τα ψιλοκούλουρα στην Αμερική. Πόσοι από εδώ μένουν στο εξωτερικό να σηκώσουν το χέρι? Πόσοι μήνες? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Η Αθήνα, εξωτερικό. 7. Άρα είμαστε 50-50 εδώ, 50-50. Να το αφεντικό. Να τα τρίγωνα. Πότε μπορείτε να το... Λοιπόν, κανονίστε, γιατί μου το έχετε πενέψει πάρα πολύ. Δοκίμασε να μας πεις. Και θα πάρω αυτό που φαίνεται πιο όμορφο. Το κόβω στη μέση ή δοκιμάζω από τη γωνία? Γωνία. Τώρα θα πεις το δεν υπάρχει. Έλα, πες το, Θα αυτό το πεις. πες. Δεν υπάρχει απογεύση. Και μπορείς να φας 15 από αυτά. Άρα γι' αυτό κάνετε 300-400, γιατί όλοι ξεκινάνε με ένα και καταλήγουν να πάρουν 2-3. Λοιπόν, τώρα που δοκίμασα, μπορείτε να πάρετε. Να πηγαίνετε δεξιά και αριστερά. Περιμέναμε κι εμείς. Έμα. Την επόμενη μέρα επέστρεψα στο βόρειο μέρος της Καρπάθου. Στο λιμάνι της Ολύμπου, το Διαφάνι, με περίμενε ο Γιώργος Κοντίνος για μια πολύ special ξενάγηση. Γεια σου, Ρεντίνο. Γεια σου, Άκη. Τι κάνεις? Πώς πάει? Ωραία, καλώς ήρθες, έλα. Ο Τίνος είναι ο καλύτερος οδηγός για το πάνω μέρος της Καρπάθου, δηλαδή το άγριο, γιατί υπάρχουν σημεία που δεν μπορείς να πας σίγουρα οδικός. Πού πάμε, ξεκινάμε? Ξεκινάμε. Ένα από τα σημεία αυτά είναι η θαλάσσια ζώνη ανάμεσα στη Βόρεια Κάρπαθο και τη Σαρία. Ένα ακατοίκητο νησί στη βόρεια μύτη του νησιού. Η περιοχή είναι γεμάτη σπηλιές και έχει σπάνια φυσική ομορφιά. Εδώ είναι, φτάσαμε. Φτάσαμε, ναι, εδώ είναι η Βρυκούντα. Την αναφέρει ο Όμηρος σαν Τετράπολης. Εδώ πέρα έρχεσαι μόνο με καραβάκι? Ναι, ή με πεζοπορία από την Αυλώνα, μια μισορίτσα μονοπάτι. Ο Ντίνος με πήγε να δω ένα από τα πιο ιδιαίτερα πανηγύρια της Μεσογείου. Αυτό του Αγιάννη της Βρουκούντας. Ο χώρος του πανηγυριού δεν φαινόταν πουθενά. Δηλαδή, απλά πηγαίναμε μέσα στη θάλασσα και ξαφνικά, εμφανίστηκε. Σήμερα έχει κόσμο, ναι, έχει αρκετό κόσμο.
έχει τελειώσει η εκκλησία και ετοιμάζουμε να μαγειρέψουμε. Το πανηγύρι βέβαια δεν ξεκινάει την ημέρα που πήγα, αλλά την προηγούμενη. Την προηγούμενη ο κόσμος ξεκινάει με τα πόδια από την Όλυμπο. Κάποιοι παίρνουν μαζί τους και τα μουλάρια, φορτώνοντας τα υφαντά και ό,τι θα χρειαστούν βέβαια για να περάσουν το βράδυ. Γλεντάει ο κόσμος, χορεύει, ξυπνάει την επόμενη και γίνεται η λειτουργία. Εκεί όπου βρέθηκε η εικόνα του Αγιάννη, κτίστηκε ένα από τα πιο εντυπωσιακά εκκλησάκια που έχω δει ποτέ μου. Η ενέργεια είναι κάτι που δεν περιγράφεται. Δηλαδή, όταν μπεις μέσα, απλά θες να κάτσεις για λίγη ώρα μόνος σου και νομίζω ότι μπορεί να περάσουν και 2-3 ώρες και να μην το έχεις καταλάβει. Άγιος ο Θεός, Άγιος Θεός, Άγιος Αθάνατος, ελέος ονομάς. Πάτερ ημών εν της ουρανής αγιαστή το όνομά σου, ελθέ η βασιλεία σου. Μετά τη λειτουργία, όλος ο κόσμος παίρνει να φάει λουκουμάδες και άρτο βέβαια. Αναρρύσει μας από την πολύ μου. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Χριστέ ο Θεός ημών ευλόγησον και ευλόγησον και την βοήθεια του Δούχου σου και ο Άγιος Κύριε, για πίταξη Κύριου. Κύριε Λέησον, βοήθεια σας. Και σήμερα έχουμε ρεβίθια. Ρεβίθια. Είναι νηστεία σήμερα. Με το ρεβίθι, να ξέρεις, είναι το αγαπημένο μου φαγητό. Δεν συγκρίνεται με κανένα άλλο φαγητό. Φανταστικό. Συμβολίζουν κάτι, ας πούμε, οι φορεσιές. Η παντρεμένη από την ελεύθερη. Η ελεύθερη και η παντρεμένη, αυτό είναι. Ναι, αυτή είναι ελεύθερη. Εγώ παντρεμένη τώρα. Η κοπελά που πέρα η Ευαγγελιό είναι καυτή ελεύθερη, φοράει τα πάνω, τα πιτσίλια. Εγώ τώρα με αυτή θα τα βάλω, δεν είναι σωστό. Οι φορεσιές αυτές είναι οι πιο γιορτινές για τις κοπέλες τις νεότερες που δεν έχουν παντρευτεί ακόμα. Τις υπόλοιπες μέρες φοράμε τις μαύρες όπως φοράει η Ευαγγελία εκεί. Ναι. Και η διαφορά, όπως βλέπεις, είναι ότι οι κυρίες που είναι οι μαμάδες μας δεν έχουν αυτά τα μπιχλιμπίδια στο κεφάλι, ούτε τα σκουλάρια τα χρυσά. Που είναι πιο σοβαρές, είναι πιο μετρημένες. Αυτές οι φορεσιές, γιατί είναι χειροποίητες της Ευαγγελίας, ας πούμε, ή η δικιά μου, μπορεί να κοστολογηθούν 3-4 χιλιάδες ευρώ ανάλογα με το ύφασμα. Είναι πολύ μεγάλος ο κόπος και είναι όλες χειροποίητες. Η μικρούλα. Αυτό είναι δικά της, είναι καυτή δικά της. Και θα πρέπει να αλλάξει όμως. Έχουμε κι άλλο. Κάθε χρόνο μας φτιάχνουν τουλάχιστον 1 με 2. Γλυκιά μου, πώς τα λένε? Μαγκαφούλα. Μαγκαφούλα. Δεν το έχω ξανακούσει αυτό το όνομα. Έχετε και άλλα παράξενα ονόματα στο Έχουμε. Είμαστε απόγονοι των δωριαίων και έχουμε όπως το Μαγκαφούλα, το Βασταρκούλα που είναι το Αρχοντούλα, το Κυρανία που είναι από το Άννα, το Θετεκούλα από το Θεοδοσία. Εντάξει, τόση ώρα μιλάμε για όλα αυτά και δεν μου είπε πόσο εξαιρετικά είναι τα ρεβίθια. Θα λέτε ότι σας κοροϊδεύω. Αλλά άμα δοκιμάσετε αυτά τα ρεβίθια, θα πείτε ότι είναι τα καλύτερα που έχετε δοκιμάσει. Ποιος τα έφτιαξε? Τα έφτιαξε ο μάγειράς μας. Και όπως σε όλα τα πετυχημένα τραπέζια, το πρωτόκολλο επιβάλλει να συγχαρεί στον σεφ. Κάντε. Αλλά. Εδώ μαγειρεύετε? Εδώ. Πίσω, στα καζάνια. Πίσω. Καταπληκτικά τα ρεβίθια. Πώς τα φτιάχνετε? Σκόρδο, κρεμμύδι, καρότο, σέλι. Αυτά. Για άλλη μια φορά, οι απλές συνταγές είναι αυτές που κερδίζουν. Και φτιάχνετε και τον άρτο και τους λουκουμάδες. Και τους λουκουμάδες. Και το καρπούζι το κόβετε. Και το καρπούζι κόβουμε. Έχει ολοκληρωμένο μενού. Ναι. Να πούμε ότι αυτό το τραπέζι ήταν αφιέρωμα από ένα συμπατριώτη μας, όλο εξ ολοκλήρου. Και μπαίνουμε στη διαδικασία να γίνει τροφοδοσία από την Κάρπαθο, να το φέρουμε στο διαφάνι με το καΐκι και στη συνέχεια με μουλάρι ανεβαίνει εδώ πάνω. Νομίζω ότι είναι ένα από τα πιο ωραία τραπέζια που έχω δει εγώ. Αυτό που κάθεσαι και βλέπεις αυτή τη θέα και εσείς κρατούσατε το καλύτερο για το τέλος. Ζοριστήκατε, φτιάξετε το φαγητό, αλλά είπατε στο τέλος θα απολαύσουμε το φαγητό με αυτή τη θέα. Μου είπαν να πάω πέρα, εγώ θα φάω. Αυτό το πράγμα δεν περιγράφεται. Είναι πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Εύχομαι να το ξανακάνω. Και συγχαρητήρια σε όλο τον κόσμο που κάθε χρόνο τιμά αυτό το έθιμο. Το όνομά μου θα σου είπω, Παναμίλη.
μη το ομολογείς, γιατί εσύ ήσουν η αιτία, γιατί εσύ ήσουν η αιτία. Καλό ρε αναμελή. Όση ώρα εγώ ήμουν στο πανηγύρι, ο Ντίνος πήγε και άφησε τον Γιώργο να ψαρέψει. Κάτος ο Γιώργος. Πώς θα ψαρέψει? Ψαροντούφεκο. Πιάσαμε τίποτα? Κάτι θα το δοκιμάσει ο Σκάρο. Ωραία, ωραία ψάρια. Τι έβγαλε, ρε φίλε? Τρεις καλές σκάρια, σαν Ρε φίλε, τι παράδεισος είναι αυτό. Ωραία, δεν είμαστε στο Τρίστομάκι. Το Τρίστομο είναι ένα φυσικό λιμάνι του νησιού που μόνο οι ντόπιοι το ξέρουν. Δένουμε δίπλα στο καραβάκι του Παντελή και του Δρόσου. Κάτσε, εδώ πέρα βλέπω σπιτάκια. Κατοικείται εδώ? Δεν κατοικείται, όμως έχουμε ανακαινήσει κάποια σπιτάκια και έρχεται σαν εξοχικά ο κόσμος. Και καθόμαστε εδώ, τρώμε, δηλαδή αράζουμε. είναι τα εξοχικά σας στο νησί. Αυτό Στο δεν το νησί, άκουσα. ναι, Στο ναι. νησί να έχουν εξοχικά, είστε οι Έτσι. πρώτοι. Ναι, ναι, και χωρίς σήμα τηλεφώνου εδώ. Σας βοήθεια με τα ψάρια? Όχι. Ωραία. Ωραία, πάμε στο Δρόσο. Ορίστε. Δώσε και λίγο άρτο. Ο Δρόσος και ο Παντελής είναι δύο ψαράδες που περνάνε στο λιμάνι αυτό αρκετό καιρό από τη ζωή τους. Τι κάνεις, φίλε? Καλά είσαι? Χαρήκαμε που σε είδαμε από κοντάκι. Τι κάνεις? Εμείς φέραμε το ψωμί. Ευχαριστώ πολύ. Και λίγο άρτο. Και λίγο άρτο από Είχαμε μείνει. Να είστε καλά. τον Άγιο. Κάθε χρόνο έρχεσαι εδώ πέρα και ψαρεύεις? Κάθε χρόνο από μικρό παιδί. Ένα μήνα, 40 μέρες. Άγγι, έλα. Κοιμάσαι εδώ ή κοιμάσαι στα σπίτια? Το καΐκι είναι αυτοκέφαλο για το πετρέλαιο για ένα μήνα, 40 μέρες δουλειά. Έχει 2 ράτζα μέσα στο καΐκι. Έχουμε το μαγειρίο μας και την κάθουμε εδώ. Ό,τι θέλουμε, τις μεζέδες μας. Και κάτσε, βγάζεις ψάρια και πώς τα πουλάς? 40 μέρες κρατάνε εδώ μέσα? Όχι, βάζουμε τα ψάρια κάθε μέρα μόλις θα σηκώσουμε τα δίχτυα. Η πρώτη μας δουλειά είναι να βγάλουμε τα καλά ψάρια, τα εμπορεύσιμα. Τα βάζουμε στο ψυγείο και πηγαίνουμε στο Γιαφάνι, είναι η έδρα μας. Μόλις περάσει το καράβι, 3 φορές την εβδομάδα που έχει, φεύγουν τα ψάρια. Πού πάνε? Άλλα πηγαίνουν Ρόδο, άλλα Πειραιά. Εν τω μεταξύ, στο κουζινάκι, ο Γιώργος άναψε τη φωτιά για να μαγειρέψει τους κάρους. Και ο Άκης δεν μαγειρεύει. Ο Άκης απλά κάθεται και περιμένει να δοκιμάσει. Εδώ, Άκη, μπαίνουν τα ψάρια μόλις τα σηκώσουμε τα δίχτυα μας. Α, έχεις αστακούς. Εχθές ρίξαμε τα δίχτυα και λόγω καιρού δεν τα ανεβάσαμε. Έλα, αυτή είναι ζωντανή, ρε. Σημερινά ψάρια. αυτά. Αυτό είναι το λοντόψαρο. Ορίστε, πιάστε από εδώ γιατί... Τέτοιο δεν έχω μαγειρέψει. Όχι. Το έχω δει όμως. Ναι, το έχω δει και εγώ από άλλους. Έχει ένα ισχυρό δηλητήριο, να σε τσιμπήσει, πονάει, όμως είναι πάρα πολύ νόστιμο ψάρι. Καλύτερα να μην σε τσιμπήσει. Εμάς μας έχει κεντρήσει πολλές φορές. Εμείς το λέμε ότι είναι σαν το σκορπιό. Δηλαδή χειρότερο έχουμε βρει τη δράκια από αυτό. Κοίτα να δεις. Το έχουμε 5 χρόνια τώρα. Πιστεύεις δηλαδή ότι τα επόμενα χρόνια λόγω της κλιματικής αλλαγής θα αλλάξει και στην Ελλάδα γενικά? Έχουμε πολλά είδη καινούργια. Ήδη έχει αλλάξει, ήδη βλέπουμε διαφορά. Το φανταστικό στο Άκης Φουτούρ είναι ότι ο Άκης μόνο τρώει. Κανονικά πρέπει να λέγεται Άκης Τρώει Τουρ. Και έτσι τρώτε κάθε μέρα εδώ πέρα? Στον καΐκι, ναι. Ωραίο φαγητό εδώ. Ωραία, πολύ ωραία. Κάνουμε τις κακαβιές μας, τα ψαράκια μας, τα κοκκινιστά, πλακί. Κάτσε να βάλουμε και λίγο σκάρο. Για να δω τι κάναμε. Πάρε και παξιμαδάκι. Για πες τι έκανες εδώ, πώς έκανες την... Αυτό είναι μόνο με κρεμμύδι, σκόρδο έπρεπε να είχα, δεν είχα. Ναι. Και ξύδι και λίγο μια ντοματούλα. Τα σώταρες όλα και έριξες το ψάρι. Ωραίο. Ωραίο δεν είναι? Τύφλα να έχουν τα ριμπάι. Το έχεις ακούσει που λένε ότι το χειρότερο ψάρι είναι καλύτερο από το καλύτερο κρέας? Βέβαια. Πω πω. Φανταστικό. Φανταστικό.
Αυτά είναι τα τηγανιτά, τα οποία διπλώσανε λιγάκι, αλλά δεν πήρα λόγω του ότι είναι φρέσκα. Καλά, εδώ πέρα φαίνεται ότι είναι μερακλής, ρε φίλε. Αυτό δεν το πέταξε. Σου λέει να το τηγανίσω γιατί εδώ πέρα είναι όλο το κρέας. Δεν ξέρω γιατί είναι. Όχι, πολύ καλά έκανες, γιατί εγώ με αυτό θα ξεκινήσω. Η αλήθεια είναι πως το τηγάνι έχει τη χάρη της. Ναι. Πάρε, αυτό είναι το λεντόψαρο. Ναι. Ρε στείλω λεντόψαρο, έφαγα τώρα. Πολύ ωραία, ρε. Ναι, πολύ ωραία. Το έχουν παρεξηγήσει το ψάρι, πολύ ωραίο. Θυμίζει λίγο μπακαλιάρο. Λίγο μπακαλιάρο, λίγο σκορπιό. Ναι. Είναι ευκαιρία το μάθει ο κόσμος, σιγά σιγά, και να το τρώει. Είναι πολύ νόστιμο το ψάρι. Εγώ καταλαβαίνετε δεν θα σταματήσω. Τρως πολύ γιατί θα πάμε για βουτιά σε λίγο. Και μετά από μια κουραστική ημέρα, γευστικότατη αλλά κουραστική, ο καλύτερος τρόπος για να ξεκουραστείς είναι ποιος? Ένα παγωμένο μπάνιο. Όταν λες σε μερικούς ότι κάνουμε μια ταξιδιωτική εκπομπή, συνήθως πιστεύουν όλοι περνάμε καλά. Τι γίνεται, αδερφέ? Βαλιά. Τι λέει? Τέλεια. Το συνεργείο, και μιλάω για όλους, από το σκηνοθέτη μέχρι τον οπερατέρ και τον ηχολήπτη, περνάνε δύσκολα. 1, 2, πάμε. Πάμε το ποτιστήρι λίγο, πάμε γύρω. Ήταν αξέχαστο αυτό το Aegis Futur για πολλούς λόγους. Όπως παρατηρήσατε, φέτος το Aegis Futur δεν σας έδωσα ούτε μία συνταγή, γιατί κρατούσα την καλύτερη για το τέλος. Όλα όσα είναι πρωτόγνωρα και μας βγάζουν από την πολύ μας, μην τα φοβάστε. Τα τοπία που μας κόβουν την ανάσα, οι άνθρωποι που γνωρίζουμε στη διαδρομή, οι γεύσεις που μας ξαφνιάζουν. Όλα αυτά είναι τα συστατικά για το πιο πετυχημένο ταξίδι. Το έχω ευχαριστηθεί πάρα πολύ, η αλήθεια είναι. Το λατρεύω, δεν θέλω να το σταματήσω ποτέ. Μπορούμε, σας παρακαλώ, να γυρίσουμε άλλα 35 επεισόδια.